Ναι, καμία. Πρέπει και την Άννα. Τόσο χάλια. Το πράγμα. Τι έγινε, Ακούστε, δεν ήθελα λίγο να περιγράψω τίποτα, παιδιά. Μιλάγαμε για κάτι. Κύριε. Τι σημαίνει το κομβέ θα τα μου πήγα πει πολύ καλά. Δεν περάσουμε στην οφερτή. τι σημαίνει το κομβέ θα μου πει κανείς. Ναι, ρε, τι είναι αυτό το Το κομβέ. κομβέ είναι το τέτοιο, ρε. Convey a message. Κομβέ Κύριε, ακούστε με, όχι μη με τραβάτε, αλλά είπα Το decoration γενικά. Το decoration. Καλά δεν το είπα. Θέλω μπισκότα. Εγώ θα φάει σοκολάτα, αλλά δεν ξέρω καλά. Τους άντρες πήγα, τους πούμε εγώ. Κύριε, η μια είναι λίγο πιο ξεμένα η άλλη. Αυτή που ήταν η σου έδινε με αυτήν λόγω... Έδινε εγώ λόγω μαζί της, κύριε. Κύριε, δεν με πήρε αυτή η κόρτα. Δεν την πήρε. Είπα το white bread. Είπα το white bread. Είπα το white bread. White bread, ότι είπα. Ναι, όντως. Εγώ το κανόνισα από πριν, θα πω για το επαγγέλμα. Κύριε, πώς σας φάνηκε ο Γιώργος. Μην με κοιτάτε, κύριε, και πώς θα μας Κύριε, καθίστε εδώ τώρα. Ποιος είναι ο Γιώργος? Το παιδί που μιλούσα. Σ' άρεσε, ναι. Ποιος είναι ο Γιώργος? Παιδιά, είναι Ευαγγελία. Έλα, πώς θα ρε, πώς θα ρε. Я δεν ξέρω, καλή, πολύ καλή ήταν αυτή. Βασικά δεν καταλάβαμε 3 φορές τη ρώτησα τι έλεγε. Εγώ το κομπέλο δεν Δεν είναι διαδρομή. Σωστά που λέγαμε για αυτό, για τα σπορτ, για κολέγα, είπαμε για ναι. Παίξε ιταλικά. Αυτό μας Για μόνο το και εμένα ήταν